Στον υπερτάτο βαθμό έρωτα και συγκινήσεις, αφού ξέρεις πως εγώ αμάνε και πως κάνω για σένα είμαι τρελός. Τον ολόκληρο αμάνε και πως για να σου θέλω ηλιακάος. Σε επιθυμώ αμάνε και πως κάνω για σένα είμαι τρελός. Τον ολόκληρο αμάνε και πως για να σου θέλω ηλιακάος. Σε επιθυμώ
σαρδέλες, άντε όμορφες κοπέλες, σαν πεντάμορφες κοπέλες, και πιάνω δυο σαρδέλες.
τους μήλους, ρώτησα όλους γνωστούς και φίλους, αν σε